Να είμαστε, λέει, όλοι μαζί. Να είμαστε σε μια βάρκα και να αρμενίζαμε. Να ήταν η θάλασσα γυαλί, να έχει και φεγγαράδα. Κι εμείς να λέμε αστεία και να γελάμε. Να αγκαλιαζόμαστε και να τραγουδάμε. Να μην είχαμε βάσανα και μαύρες σκέψεις. Τίποτα να μην είχαμε. Να είμαστε ελεύθεροι, σαν τα παιδιά. Και να αρμενίζαμε. Και να ήταν από πάνω μας ένας Θεός, γλυκός σαν μέλι. Να μας καμάρωνε. Τόπος και λογοτεχνία. Δύο έννοιες συνυφασμένες, αλληλένδετες και διαδραστικές. Επειδή οι λέξεις γεννιούνται μέσα στους χώρους όπου υπάρχουμε και ζούμε, και επειδή ο τόπος είναι το πιο φυσικό σκηνικό που διεγείρει τη σκέψη, τη φαντασία και την τέχνη του λόγου. Αναμφίβολα, ο τόπος χτίζει το λόγο και ο λόγος γίνεται άμεσα αντιληπτός από την εικόνα του τοπίου. Φέτος, λοιπόν, στα πλαίσια του πολιτιστικού προγράμματος, αποφασίσαμε να αποτυπώσουμε με το φωτογραφικό μας φακό τις φυσικές ομορφιές αλλά και σημαντικά αξιοθέατα του νησιού μας και να τα αναδείξουμε με τη βοήθεια της λογοτεχνίας. Χρώματα, τοπία, συναισθήματα και φαντασία έγιναν ένα αρμονικό σύνολο με την τέχνη του λόγου, αποκαλύπτοντας την πολυπλοκότητα της ανθρώπινης σκέψης και ψυχοσύνθεσης. Ξεκινήσαμε λοιπόν το λογοτεχνικό μας περίπατο με το πλοίο, που σε μερικά λεπτά φτάνει στο λιμάνι της Σαλαμίνας νωρίς το πρωί, με την ανατολή του ηλίου, καλώντας μας να απολαύσουμε τη ζωή με όλες τις χαρές της, όπως γράφει και ο Βίκτορ Ουγκό. Η ζωή προχωράει. Ο ήλιος κάθε πρωί ανατέλει και κάθε απόγευμα δει. Υπάρχουν 2 μέρες του χρόνου που δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Η μία ονομάζεται χθες και η άλλη αύριο. Η μέρα που μπορείς να κάνεις κάτι είναι σήμερα. Ξεκινήστε από την αρχή. Γίνετε καλύτεροι από χθες. Ζήστε. Με φόντο τον καταγάλανο ουρανό στα αριστερά μας, αντικρίσαμε πάνω στο λόφο τον ιερό ναό Κοιμήσεως Θεοτόκου, στο Καματερό, και η ψυχή μας πλημμύρισε από ηρεμία αλλά και από μια στοχαστική διάθεση που αποτυπώθηκε στους στίχους του Οδυσσέα Ελίτη. Κι είναι ο χρόνος μια μεγάλη εκκλησία, μ' ακούς, όπου κάποτε οι φιγούρες των Αγίων βγάζουν δάκρυ αληθινό, μ' ακούς. Οι καμπάνες ανοίγουν ψηλά, μ' ακούς. Φτάσαμε. Μπαίνουμε στην πόλη. 2 επιβλητικά τοπόσημα προσελκύουν την προσοχή μας. Από τη μία το δημιαρχιακό μέγαρο και από την άλλη ο βράχος του προφήτη Ηλία που στέκει γέργος και μας ψιθυρίζει τους στίχους του Νικηφόρου Βρετάκου. Είχα ανάγκη να υπάρχεις, να βρω, να κουμπίσω κάπου τη λύπη μου. Σε καιρούς όπου όλα, πρόσωπα, αισθήματα, ιδέες ήταν ρευστά, χρειαζόμουν μια πέτρα στερεή να κουμπώ το χαρτί μου. Μην αποσύρεις την πέτρα σου, Κύριε, και μείνουν τα χέρια μου στο κενό. Έχω ακόμη να γράψω. Προχωρούμε κατά μήκος της παραλίας. Το ηλιοβασίλεμα έχει ζωγραφίσει με τα πιο όμορφα χρώματα τον ουρανό. Ο δρόμος με τους φοίνικες και η εκκλησία του Αγίου Νικολάου δημιουργούν νεφρόσινο συναίσθημα, όπως αυτό που εκφράζεται στο ποίημα του Άγγελου Σκυλιανού. Γιατί βαθιά μου δόξασα. Γιατί βαθιά μου δόξασα και πίστεψα τη γη, και στη φυγή δεν άπλωσα τα μυστικά φτερά μου. Μα ολάκερο νερίζωσα, το νου μου στη σιγή. Να που και πάλι αναπηδά, στη δίψα μου η πηγή. Πηγή ζωής, χορευτική πηγή, πηγή χαρά μου. Γιατί δεν είπα, εδώ η ζωή αρχίζει, εδώ τελειώνει. Μα αν είναι η μέρα βροχερή, σέρνει πιο απλούσιο φως. Μα κι ο σεισμός βαθύτερη τη χτίση θεμελιώνει. Τι ο ζωντανός παλμός της γης που πλάθινε κρυφός. Να που ό,τι στάθη εφήμερο, σαν σύννεφο αναλιώνει. Να που κι ο μέγας θάνατος μου γίνει κι αδερφός. Η περιήγησή μας συνεχίζεται αυτή τη φορά μέσα στο κέντρο της πόλης, στον μεγαλοπρεπή ναό του Πολιούχου Αγίου Μινά και στο ιστορικό αρχοντικό των Γαλαίων, κατασκευασμένο σχέδιο του Ερνέστου Τσίλερ. Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη στο Χριστό στο κάστρο. Έλαμψε δε τότε ο ναός όλος και ίσρεψεν επάνω εις τον θόλον ο Παντοκράτορ με τη μεγάλη και επιβλητική μορφήν και εκτινοβόλησε το επίχρυσον και λεπτουργημένον με μυρίας γλυφάς τέμπλων μετάς περικαλής της αρίστης βυζαντινής τέχνης εικόνας του. Εν το μέσο δε κρεμάται ο μέγας οριχάλκινος και πολύκλαδος πολυέλεος και ολόγυρα ο κρεμαστός χορός μετάς εικόνας των προφητών και αποστόλων ή φώνεται λούντο το πάλε η σεμνή γάμη των χριστιανών ανδρογίνων. Και ολόγυρα έμορφε των μαρτύρων, οσίων και ομολογητών. Ίστανται επί των τείχων ηρεμούντες, απαθείς, οποίοι εν το παραδείσο ευθύ και κατά πρόσωπον βλέποντες, ως βλέπουσι καθαρόν την Αγίαν Τριάδα. Μόνος Άγιος Μερκούριος, με την βαρίαν περικεφαλαίαν του, με τον θώρακα, τας περικνημίδες και την ασπίδα, φαίνεται ο λίγον τι εγκαρσίος, βλέπον και κινούμενος και ορών, εις τα δεξιά του ναού, εκεί όπου διατρυπά με το δόρυ του τον επιθρόνου καθήμενον οχρόν παραβάτην.
Στο δρόμο μας συναντάμε τους μισογκομισμένους ανεμόμυλους από μνάρια μιας άλλης εποχής που αντιπροσωπεύουν τον καθημερινό λαϊκό βίο, καθώς στέκονται ακόμη στην κορυφή του λόφου. Πυροδοτούν τη φαντασία μας και οδηγούν τη σκέψη μας στα χνάρια του Δον Κιχώτη. Πήραν το δρόμο τους κουβεντιάζοντας. Όταν είδα στον κάμπο κάμια 30 με 40 ανεμόμυλους, ο Δον Κιχώτης, μόλις τους αντίκρισε, είπε στον υποκόμο του: Η τύχη οδηγεί τα βήματά μας. Βλέπεις εκεί, φίλε μου, Σάντσο Πάντσα, 30, ίσως και λιγότερους, τεράστιους γίγαντες που ενάντια τους θα πολεμήσω και θα τους πάρει τη ζωή. Μα ποιους γίγαντες? Εκείνους εκεί κάτω, δεν βλέπεις? Μερικοί μάλιστα έχουν χέρια μακριά, ίσα με 2 λεύγες. Κοιτάξτε, αφέντη μου, εκείνοι εκεί κάτω που φαίνονται έτσι δεν είναι γίγαντες, αλλά ανεμόμυλοι. Και αυτά που μοιάζουν με χέρια είναι τα φτερά του, που καθώς ο άνεμος τα γυρίζει, κάνουν τη μιλόπετρα να λέθει. Πώς φαίνεται ότι δεν έχεις ιδέα από περιπέτειες? Αυτοί εκεί είναι γίγαντες. Και αν φοβάσαι, πήγαινε στην άκρη να προσευχηθείς, όσο θα δίνω την άνεση μάχη ενάντια τους. Διασχίζοντας το δάσος της Φανερωμένης, φτάνουμε στο μόνιμο ιστορικό μοναστήρι της Παναγίας Φανερωμένης και απέναντι ακριβώς, ατενίζοντας τη θάλασσα, προβάλλει το σπίτι του Άγγελου Σκελιανού, φέροντας στο νου μας το ποίημά του. Στο έρμο χωράφι, εκεί στη Σαλαμίνα, που ανάμεσα από αγκάθι και χαλίκια, μια κήτη καθαρή είχα διαλέξει, τα δειλινά για να πλαγιάζω. Ως γύρα βράδιαζε πια και στερισμοί ένας-ένας στον ουρανό γέμισαν. Από πέρα, χωρίς να φουγκραστώ το πάτημά σου, ήρθες βουβή και πλάγισες κοντά μου, καθώς η Λένα πλάγια από το λοντάρι, στην έρημο, και ως κάποτε μια νύχτα είχε πλαγιάσει η Ρούθ στου βόου στα πόδια. Κατευθυνόμαστε προς το Εάντιο. Στη διαδρομή μας συναντάμε την πιο διάσημη ελιά του νησιού, την ελιά της Όρσας, 2.530 ετών, το μοναδικό ζωντανό οργανισμό από την ναυμαχία της Σαλαμίνας. Σαν αντέχει ακόμα στα αυτιά μας ο πεάνας που τραγουδούσαν οι Έλληνες πριν τη μεγάλη σύγκρουση με τους Πέρσες. Ω παιδες Ελλήνων είτε, ελευθερούτε πατρίδα, ελευθερούτε δε παιδας, γυναίκας, θεών τε πατρόων έδι, θήκαστε προγόνων, νυν υπερπάντων αγών. Φυσική ομορφιά και ιστορία. Απόλυτα συντεριασμένη σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο. Αυτή ακριβώς η ομορφιά του θαλασσινού τοπίου μας όθησε μαθητές και εκπαιδευτικούς να γίνουμε συνημιουργοί και συνοδοιπόροι, ποιητές και ζωγράφοι σε αυτό το υπέροχο ταξίδι βιωματικής εμπειρίας με τη λογοτεχνία. Και να εμνήσουμε τη δύναμη που ασκεί στη ψυχή μας η ομορφιά της με ποικίλους εκφραστικούς τρόπους. Θάλασσα μπρος στην ομορφιά σου σίγησα και απ' την απεραντοσύνη σου αναρρίγησα. Θάλασσα την αλμυρή αγκαλιά σου δέχτηκα και στα κύματά σου αφέθηκα. Θάλασσα πλάι σου συχνά περπάτησα, κάποιες φορές θρήνησα και ράγισα. Θάλασσα στην άκρη των φύλων ένιωσα το θρώισμα και της γλυκιάς σου πνοή στο δρόσισμα. Η θάλασσα είναι σαν τον έρωτα. Μπαίνεις και δεν ξέρεις αν τα βγεις. Πόσοι δεν έφαγαν τα νιάτα τους. Μοιραίες βουκιές, θανατερές καταδύσεις, γράμπες, πηγάδια, βράχια θέατα, ρουφίχτρες, καρχαρίες και μέντουσες. Αλίμονο αν κόψουμε τα μπάνια, μόνο και μόνο γιατί πνίγηκαν 5-6. Αλίμονο αν προδώσουμε τη θάλασσα, γιατί έχει τρόπος να μας καταπίνει. Η θάλασσα είναι σαν τον έρωτα. Χίλιοι τη χαίρονται, ένας την πληρώνει. Πώς να μην αγαπάμε λοιπόν αυτόν τον τόπο? Εσείς, στεριές και θάλασσες, τα μπέλια και οι χρυσές ελιές. Ακούτε τα χαμπέρια μου μέσα στα μεσημέρια μου. Σ' όλους τους τόπους κι αν γυρνώ, μόνον ετούτον αγαπώ. Από τη μέση του εγκρεμού στη μέση του άλλου πελάγου. Κόκκινα κίτρινα σπαρτά, νερά πράσινα και άπατα. Σ' όλους τους τόπους κι αν γυρνώ, μόνον ετούτον αγαπώ. Ο λογοτεχνικός περίπατος της ομορφιάς του νησιού μας μπορεί να έφτασε στο τέλος του. Για μας όμως σηματοδοτεί μια νέα αρχή γεμάτη πλούσια συναισθήματα, δημιουργική σκέψη και φαντασία, αλλά και ένα υπέροχο μήνυμα. Η ομορφιά ενώνει καταργώντας διαχωρισμούς και ταμπέλες, καθώς η τέχνη του λόγου ξεπερνά μαθησιακές δυσκολίες και αγκαλιάζει τη διαφορετικότητα μιλώντας στις ψυχές όλων μας.